Και όλα είναι έτοιμα για να αρχίσει εδώ στο Μαλντονάδο ο μικρός τελικός, πριν από την αυριανή μεγάλη αναμέτρηση, τον μεγάλο τελικό της παγκόσμιας πρωταθλήτριας Βραζιλίας με αντίπαλο την Ουρουγουάη. Η Ουρουγουάη που για 7η φορά διοργανώνει μια τελική φάση Κόπα Αμέρικα και έχει κερδίσει στις 6 φορές δηλαδή που οργάνωσε το κύπελο. Το παιχνίδι λοιπόν εδώ ξεκινάει με την Κολομβία δεξιά στις οθόνες και αριστερά πάντα την προσπάθεια για τον Κλόπα. Η παλιά επάνω και τελικά θα βγει ο Χιγκίτα που μπορεί να μπλοκάρει τελικά την μπάλα. Αρκετές αλλαγές έχουν γίνει στην ενδεκάδα των ΗΠΑ σε σχέση με αυτή που αντιμετώπισε τη Βραζιλία και βεβαίως πολύ σωστά ο Στιβ Σάμψον έκανε αυτό διότι ήταν αρκετά κουρασμένοι σε μια κοπιαστική αναμφισβήτητα προσπάθεια εναντίον της παγκόσμιας πρωταθλήτριας που στάθηκε επάξια στον αγωνιστικό χώρο, ιτήθηκε μόλις με 1-0 με τον γκολ του Αλνταΐρ στο 13ο λεπτό από την Βραζιλία, που κράτησε όμως δυνάμεις σίγουρα για αυτόν τον μεγάλο τελικό του Κόπα Αμέρικα που θα διεκδικήσει για 5η φορά με 4 κατακτήσεις η Βραζιλία, 14 η Αργεντινή και 13 η Ουρουγουάη. Η Ουρουγουάη που έχει και αυτή την δυνατότητα βέβαια να κατακτήσει για μια ακόμα φορά τον τίτλο και να ισοφαρίσει τους τίτλους της Αργεντινής. Στο παιχνίδι μας όμως και με τον Βαλτεράμα εδώ. Βαλτεράμα στην προσπάθεια για την Ρινκόν για την Κολομβία, δεξιότερα ακόμα. Με το νούμερο 20 σήμερα παίζει ο Κινιόνες για την Κολομβία και έχουμε ένα φάουλ, το φάουλ στον Καμπρέρα. Καμπρέρα εδώ στο φάουλ που έγινε από τον Καλιτζούρι, βλέπουμε τον Κινιόνες κοντά στην μπάλα, ο Βαλτεράμα είναι πιο πίσω. Και με το νούμερο 13 ο Καμπρέρα απομακρύνεται αφήνοντας την μπάλα στον Βαλτεράμα. Βαλτεράμα έχει προωθηθεί στην επίθεση και ο Βερμούδες. Βαλτεράμα εδώ, ο Ρινκόν, ο Ασπρίγια. Για να δούμε στην πρώτη αυτή προσπάθεια ο Στίβαρτ με το νούμερο 8 για τις ΗΠΑ. Βαλτεράμα εδώ, απομάκρυνε εκεί ο Λάλας και πάλι η μπάλα καταλήγει σε πλάγιο υπέρ της Κολομβίας. Στο δεύτερο λεπτό του αγώνα, Κολομβία, Ηνωμένες Πολιτείες 0-0. Γύρισμα της μπάλας για τον Κινιόνες. Κινιόνες εδώ κόβεται γρήγορα από την παρέμβαση εκεί του Στίουαρτ. Και δεξιότερα τώρα για να δούμε, πρέπει να είναι ο Μπάρνς, είναι τελικά ο Στίουαρτ για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Και εδώ είναι ο Λάλα, ο Κλόπας. Κλόπας πάντα για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Κόπηκε γρήγορα από την παρέμβαση του Μεντόσα. Και ο Λάλας θα κερδίσει το πλάγιο από τον Ασπρίγια. Για να δούμε τελικά αν οι δύο Ιταλοί, γιατί αγωνίζονται και βέβαια στο καμπιονάτο, είναι ο Ασπρίγια για την Πάρμα και ο Λάλας στην Πάντοβα. Δύο μεγάλοι πρωταγωνιστές του Ιταλικού πρωταθλήματος στην περασμένη περίοδο. Καλιτζούρι λοιπόν εδώ στην συνέχεια το παιχνίδι μας έδωσε πίσω ο Κιρόφσκι και γρήγορα στην αντεπίθεση με τον Βαλτεράμα. Βαλτεράμα εδώ αριστερά για τον Ασπρίγια. Ασπρίγια σε καλή θέση. Ασπρίγια! Και μεγάλη ευκαιρία χάνεται για την Κολομβία να ανοίξει το σκορ. Καθυστέρησε εδώ ο Φαουστίνιο Ασπρίγια και η πρώτη μεγάλη ευκαιρία χάνεται για την Κολομβία. Δείτε εσείς, τελείως καμαργάριστος ο Ασπρίγια, καθυστερεί, κάνει το σουτ, σημάδεψε βέβαια στην γωνία που ήταν κενή, αλλά εδώ πάλι σε επανάληψη βλέπουμε τον Ασπρίγια, δεν ήταν offside γιατί ναι μεν δεξιά ερχότανε ο Κινιόνες, δεξιά ο Κινιόνες με το νούμερο 20 ήταν πίσω από την άμυνα των ΗΠΑ, όμως ο Ασπρίγια ήταν σε τέτοια θέση που βεβαίως ο Κινιόνες δεν επηρέαζε την φάση, ήταν ξεμαρκάριστος λοιπόν ο Ασπρίγια και χάθηκε μια ευκαιρία, η πρώτη ευκαιρία αυτή στο 4ο λεπτό για την Κολομβία επί των ΗΠΑ. Το πλάγιο εκτελέστηκε γρήγορα για τον Μεντόσα και δεξιότερα ακόμα στον Βερμούδες για τον Λοσάνο. Λοσάνο, ένας από τους καλύτερους παίκτες, ίσως και αυτός αποκάλυψη, 23 χρόνων παίκτης της Παλμέιρας στην Βραζιλία. Ο Λοσάνο για την Κολομβία, από τα καινούργια ταλέντα που αγωνίζονται στην εθνική ομάδα της Κολομβίας, αγωνίζεται στη θέση του Αριστιζάμπαλ. Ας δούμε όμως τώρα την επίθεση των ΗΠΑ. Από τον Στίουαρτ τώρα η προσπάθεια αυτή για τις Ηνωμένες Πολιτείες και το πλάγιο από τον Καρντόνα. Μπροστά από τον Κλόπας έρχεται δυνατά ο Βερμούδες, κόβει για τον Ασπρίγια. Ασπρίγια εδώ τώρα για τον Κινιόνες για την Κολομβία. Έχει μπροστά του τον Καλιτζούρι. Γλιστράει εκεί
αλλά στο μεταξύ έχει και offside συλληφθεί ο Ριγκόν για την Κολομβία. Αφήνει ο Στίουαρτ για τον Κλόπας. Ο Κλόπας που παίζει αρκετά μέτρα πίσω. Έρχεται όμως γρήγορα και κλέβει την μπάλα ο Μεντόζα. Μεντόζα θα περάσει για τον Βαλτεράμα. Οι Αμερικάνοι θα κόψουν με τον Κιρόφσκι. Ο Λάπερ τώρα για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Πιο πίσω στον Barnes, τον Καλιτζούρι, και τώρα είναι ο Λάπερ. Λάπερ εδώ είναι, αδράνησε η άμυνα της Κολομβίας, και ο Ριγκόν εδώ μαζί με τον Στίουαρτ. Πιο πίσω ακόμα για τον Καρντόνα που είδαμε και τον Βερμούδες. Άλβαρες αριστερό τρεπάλδι για τον Καρντόνα, και τώρα τον Άλβαρες. Βαλτεράμα, Βερμούδες από τον Κινιόνες, δεξιότερη μπάλα για τον Καμπρέρα, το πλάγιο υπέρ της Κολομβίας. 0-0 πάντα Κολομβία, Ηνωμένες Πολιτείες, μικρός τελικός με τον Καμπρέρα, ελάχιστη φύλαθρη στην κερκίδα για τον μικρό τελικό. Ο αγώνας γίνεται στο Μαλντονάδο παρά την έξοχη ημέρα, βεβαίως για τον χειμώνα που επικρατεί αυτή την εποχή στην Ουρουάη. Ο Λάλας πίσω για τον τερματοφύλακα του, τον Κέλλερ. Ο Κέλλερ που έχει πάρει την θέση του Φρίντελ, του Μπραντ Φρίντελ, που αγωνίστηκε εναντίον της Βραζιλίας. Ο Κέλλερ που αγωνίζεται στην αγγλική Millwall, είναι 25 χρόνων. Από τον Κιρόφσκι η προσπάθεια για τις Ηνωμένες Πολιτείες, δεξιότερα ακόμα για τον Στίουαρτ. Και αυτό τον Καλιτζούρι, και πάλι Στίουαρτ μαζί με τον Άλβαρες. Έρχεται πιο πίσω ο Κλόπας για τον Καλιτζούρι, βαθιά μπαλιά, χωρίς αποτέλεσμα, θα κόψει ο Βερμούδες. Και τώρα ο Μεντόζα και πάλι για τον Βερμούδες προσπαθεί να βρει τον Ασπρίγια, δεν τα καταφέρνει. Θα κόψει δυνατά ο Barnes. Και ο Καλιτζούρι για τις Ηνωμένες Πολιτείες, στον Κλόπας, πιο πίσω ακόμα για τον Λάλας, και αυτός για τον Λάπερ για τον Μουρ, και έρχεται πιο δυνατά για τις Ηνωμένες Πολιτείες ο Μουρ. Λάλας προσπαθεί να βρει και βρίσκει τελικά θαυμάσια τον Στίουαρτ, παίκτης της Ολλανδικής Βίλεμ. Εδώ θαυμάσια η προσπάθεια, και χάνει με τον Κιρόφσκι το σούτ αυτό, το πρώτο για τις Ηνωμένες Πολιτείες εναντίον της εστίας του Χιγκίτα. Ο Κιρόφσκι που αγωνίζεται στην Manchester United, είναι μόλις 19 χρόνων. Εδώ σε πρώτο πλάνο ο Ιωάνν Κιρόφσκι λοιπόν, πολωνικής καταγωγής, με τα χρώματα των ΗΠΑ, 19 χρόνων. Τώρα αγωνίζεται στην αγγλική Manchester United. Και πάλι σε επανάληψη η φάση από τον Κιρόφσκι, το σουτ που θα μπλοκάρει ο Χιγκίτα. Στο 8ο λεπτό όμως, τώρα στη συνέχεια της φάσης με τον Ριγκόν. Βαλτεράμα, δεν θα περάσει η μπάλα. Βαλτεράμα και πάλι για την Κολομβία, και Κέλλερ. Πολλοί ποδοσφαιριστές των ΗΠΑ, μετά την επιτυχημένη προσπάθεια στο Μουντιάλ των ΗΠΑ πριν από ένα χρόνο, μεταγράφηκαν σε ευρωπαϊκούς συλλόγους, από τους οποίους αγωνίζονται οι περισσότεροι σήμερα, και από αυτήν ακόμα την ενδεκάδα, αλλά και τους 22 που έχει πάρει μαζί του στην Ουρουάη ο Στιβ Σάμψον, νέος τεχνικός στη θέση του Μιλουντίνοβιτς, που εγκατέλειψε την ομάδα πριν από 3 χρόνια. Από τον Ριγκόν για τον Βαλτεράμα, και τώρα τον Λοσάνο, και πάλι Βαλτεράμα πάντα για την Κολομβία, μπροστινή παλιά για τον Λοσάνο. Έρχεται ο Καμπρέρα για τον Λοσάνο για τον Βαλτεράμα, λάθος μεταβίβαση. Έχει οπισθοχωρήσει πίσω και κερδίζει ο Κιρόφσκι για τον Λάλας. Περίμενε δεξιότερα ο Λάπερ, προτιμάει εκείνος τον Σόρμπερ. Λάπερ για τον Λάλας εδώ, ο Αλέξης Λάλας, ελληνικής καταγωγής. Ο Αλέξης Λάλας, ένας από τους καλύτερους ποδοσφαιριστές που ανέδειξε το αμερικανικό ποδόσφαιρο, και βέβαια διακρίνεται στο Ιταλικό καμπιονάτο,
στο πρωτάθλημα της Ιταλίας πέρυσι με τα χρώματα της Πάντοβα, όπου έφτασε στον αγώνα μπαράζ εναντίον της Τζένοβα, που θα έπεσε στην δεύτερη εθνική κατηγορία και χάρη στα πέναλτι και τον Λάλα βεβαίως η Πάντοβα σώθηκε και θα αγωνίζεται και πάλι από τη νέα σεζόν στο πρωτάθλημα της πρώτης κατηγορίας. Ο Λάλας που δέχτηκε πρόταση για υπογραφή συμβολαίου 2 ακόμα ετών στην Πάντοβα, εκείνος προτίμησε τον 1 χρόνο και τελικά είπε ότι εγώ παίζω για την ψυχαγωγία μου, για το χόμπι μου και τίποτα παραπάνω ούτε για τα χρήματα. Θέλω να παίξω 1 χρόνο ποδόσφαιρο στην Ιταλία και στη συνέχεια να επιστρέψω στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτά λοιπόν για τον Λάλας. Ενώ τώρα ο Καμπρέρα θα κερδίσει την βαλιά αυτή και την προσπάθεια για τον Κινιόνες και τώρα τον Ασπρίγια. Δεξιό για τον Καμπρέρα. Καμπρέρα εδώ με την μπάλα. Πάντα ο Καμπρέρα θα γυρίσει και ο Κέλλερ. Εδώ είναι ο Καμπρέρα, παίκτης της Αμέρικα του Καλή. Αγωνίστηκε σε όλους τους αγώνες της Κολομβίας αυτό το Κόπα Αμέρικα, που φτάσαμε τώρα στο 11ο λεπτό και η Κολομβία με τις ΗΠΑ είναι ισόπαλη 0-0. Ισόπαλη 0-0 στον μικρό τελικό, επαναλαμβάνουμε. Και ο Στίουαρτ τώρα εδώ, ταχύτατος ο Στίουαρτ, είναι το πλάγιο που παραχώρησε ο Καρντόνα για την Κολομβία υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών. Στίουαρτ. Να εδώ ο Κυρόφσκι και πάλι για τον Στίουαρτ. Άνοιξε εκείνος για τον Μουρ. Δεν πέτυχε η προσπάθεια από τον Καλιτζούρι και τελικά έχουμε ένα πλάγιο. Το πλάγιο υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών. Εδώ Ρέινα για τις Ηνωμένες Πολιτείες και πάλι Ρέινα με την παλιά του Barnes. Ρέινα πάντα και πίσω ακόμα για τον Barnes. Άνοιγμα για τον Λάπερ. Λάπερ εδώ για τον Στίουαρτ. Στίουαρτ τώρα για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Εκεί κοντά του Ριγκόν. Πάντα ο Στίουαρτ. Λάθος Βαλτεράμα. Λάθος η μεταβίβαση. Ο Βαλτεράμα τώρα. Ο Στίουαρτ ακολουθεί. Δεξιότερα ακόμα για τον Κινιόνες. Κινιόνες εδώ. Σε καλή θέση ο Κινιόνες. Πλάγια θέση προβολή και δεν θα προλάβει και πάλι ο Ασπρίγια για να στείλει την μπάλα με αυτή την προβολή στην κενή αιστεία του Κέλλερ. Έτσι μια καλή ακόμα ευκαιρία χάνεται για την Κολομβία, ενώ επαναλαμβάνεται η φάση με τον Λουίς Μανουέλ Κινιόνες, παίκτη της Μιλιονάριος, 26 χρόνων. Η παράλληλη σέντρα σουτ δεν προλαβαίνει με την προβολή αυτή ο Ασπρίγια. Και έτσι μια ακόμα καλή ευκαιρία χάνεται για την Κολομβία να ανοίξει το σκορ. Βλέπουμε σε επανάληψη για μια ακόμα φορά, αλλά τουλάχιστον 1 με 1,5 μέτρο πίσω ήταν ο Ασπρίγια για να προλάβει και να τη στείλει στα δίχτυα. 0-0 πάντα Κολομβία Ηνωμένες Πολιτείες. Ζωντανή μετάδοση από το Κόπα Αμέρικα της Ουρουάης. Μαλντονάδο είναι η πόλη που φιλοξενεί σήμερα το μικρό τελικό. Το Filmnet όπως πάντα κοντά σε όλο αυτό το διάστημα των 20 ημερών μετέδωσε όλους τους αγώνες και εσείς τους φίλοι τηλεθεατές τους παρακολουθήσατε όπως μπορείτε εξάλλου και δεν πρέπει ασφαλώς να χάσετε τον μεγάλο τελικό αύριο στο στάδιο Σεντενάριο του Μοντεβιδέο μεταξύ της Ουρουγουάης που φιλοξενούν και αυτούς τους αγώνες και της παγκόσμιας πρωταθλήτριας Βραζιλίας. Barnes τώρα για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Περιμένει δεξιότερα ο Κλόπας. Δίνει τελικά αυτός για τον Ρέινα. Κόβεται ο Ρέινα, έρχεται από πίσω και πάλι ο Λάπερ. Αυτός για τον Στίουαρτ και τώρα τον Barnes. Πάντα ο Barnes εδώ για τον Στίουαρτ. Στίουαρτ έξυπνα από τον Ρικόν. Barnes πάντα μέσα στη μεγάλη περιοχή, περιμένει ο Κλόπας. Εδώ μέσα στη μεγάλη περιοχή το δυνατό του Κλόπας και η μπαλάου. Μια πολύ καλή ευκαιρία χάνεται για τις ΗΠΑ με τον Φρανκ Κλόπας εδώ τον άσο του Απόλλωνα. Κάνετε αυτή η μεγάλη ευκαιρία αλλά και η πολύ καλή προσπάθεια από τον Στίουαρτ. Τον Έρνι Στίουαρτ εδώ ξανά βλέπουμε την μπάλα. Πώς θα ξεφύγει από την επιτήρηση του Ρικόν. Κέρδισε την μονομαχία εκεί με τον Κολομβιανό άσο. Γύρισμα της μπάλας, έξοχο όμως επίσης και το γύρισμα της μπάλας από τον Κυρόφσκι στον Κλόπας. Εδώ θα το δούμε. Κοιτάξτε κι εσείς. Θαυμάζια η προσπάθεια στο ξεμαρκάριστο Φρανκ Κλόπας, το δυνατό σουτ πάνω η μπάλα από τα ευθεία του Χιγκίτα. Όλα αυτά στο 14ο λεπτό, Κολομβία Ηνωμένες Πολιτείες 0-0 και η μεγάλη ευκαιρία επαναλαμβάνουμε από τον Φρανκ Κλόπας. Συνέχεια όμως τώρα στο παιχνίδι μας από τον Barnes και τον Στίουαρτ τώρα. Στίουαρτ για τον Κλόπα σε φάουλ. Φάουλ που κερδίζει ο Φρανκ Κλόπας, εκτέλεση γρήγορα χωρίς αποτέλεσμα. Απομακρύνει εκεί ο Κινιόνες για τον Βαλτεράμα. Και τώρα στον Ασπρίγια.
Ασπρίγια, περιμένει δεξιρό Καμπρέρα. Καμπρέρα τώρα εδώ, περιμένει και αριστερότερα ο Ρινκόν. Πολύ δυνατά για τον Βαλτεράμα, στο μάτισμα της μπάλας. Βαλτεράμα και το κόρνερ έξοχο από τον Κέρλερ, αλλά και έξυπνη προσπάθεια από τον αρχηγό της Κολομβίας, τον Κάρλος Βαλτεράμα. Ο Κάρλος Βαλτεράμα, κοιτάξτε εδώ το σταμάτημα, στο πάρισμα έξοχο κοντρόλ, πλασάρισμα, βεβαίως επάνω όμως και στην πλάτη του Λάλας, και ο Κέλλερ θα στείλει την μπάλα σε κόρνερ. Κόρνερ λοιπόν υπέρ της Κολομβίας, ενώ είδαμε σε επανάληψη και πάλι την φάση από τον Βαλτεράμα, το σουτ στην πλάτη του Λάλας. Κόρνερ, εκτελέστηκε γρήγορα, απομάκρυνσε ο Καλιτζούρι. Εδώ ήταν ο Κινιόνες το σουτ που έκανε, επάνω έρχεται στον Βερμούδες. Ο Κλόπας απομάκρυνε την μπάλα, ο Λάλας, πολλοί παίκτες στο χώρο του κέντρου, ο Κινιόνες και πάλι. Κινιόνες εδώ θα κερδίσει την μπάλα, δεξιότερα ακόμα προσπάθεια και φάουλ. Φάουλ υπέρ της Κολομβίας. Εδώ στο έδαφος ο Λουίς Μανουέλ Κινιόνες, παίκτης της Μιλιονάριους, επαναλαμβάνουμε 26 χρόνων, σήμερα στην πρώτη εμφάνιση με τα χρώματα της Κολομβίας στο Κόπα Αμέρικα. Άλβαρες για τον Ρινκόν. Ρινκόν αριστερότερα ακόμα για τον Καρντόνα, προσπάθεια γύρισε στον Μεντόσα, περίμενε και ο Βερμούδες, είναι ο Λοσάνο εδώ. Λοσάνο πιο πίσω για τον Κινιόνες. Βερμούδες για τον Ασπρίγια σε θέση offside. Λίγο αμφίβολη μας φάνηκε, τουλάχιστον αυτό το σημείο που βλέπουμε εμείς στο στούντιο βέβαια της Κηφισίας και όχι στο Μαλοντονάδο το στάδιο. Το offside για τον Ασπρίγια. Εν πάση περιπτώσει, συνέχεια έχουμε στο παιχνίδι μας με τον Κιρόφσκι και δεξιότερα δεν θα φτάσει η μπάλα. Με τον Ρινκόν τώρα, κοντά του είναι ο Στίουαρτ. Ρινκόν, Λοσάνο εδώ δεξιά, εκεί που πάει η μπάλα δεν υπάρχει κανείς εκτός από τον Λάπερ. Τον Barnes τώρα. Barnes πάντα, μπροστά του είναι ο Βαλτεράμα. Καλιτζούρι μπροστά για τον Κιρόφσκι πιο πίσω ακόμα στον Στίουαρτ τώρα για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Στίουαρτ ανάμεσα από δύο παίκτες. Στίουαρτ κερδίζει τις κόντρες, πάντα Στίουαρτ. Άστοχη όμως αυτή η προσπάθεια και πρέπει να έχουμε και ένα φάουλ και κίτρινη κάρτα έχουμε στον Καρντόνα λοιπόν, και κίτρινη κάρτα. Στην προσπάθεια αυτή δεν ξέρουμε, είδαμε ελάχιστα την φάση από την κάμερα πάντα, ίσως ένα αντικανονικό μαρκάρισμα και η κόντρα κυρίως. Το φάουλ εν πάση περιπτώσει που κερδίζουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, πλασαριστά εδώ ο Ρέινα και πάλι ο χιλιανός διαιτητής ο Ιμπερατόρε, από αυτούς που διεύθυναν αγώνες και στο παγκόσμιο πρωτάθλημα, διαδάζει την επανάληψη αυτού του φάουλ από τον Ρέινα μέσα στην μεγάλη περιοχή. Εδώ είναι ο Κλόπας, το δυνατό σου του Κλόπας, θα μπλακάρει ο Χικίτα και το σούτ από τον Φρανκ Κλόπλας. Βαλτεράμα, πιέζει εκεί ο Barnes, κερδίζει τη μονομαχία ο Αμερικανός. Barnes, δεξιότερα είναι ο Λάπερ και ο Λάλας τελικά μαζί με τον Ρινκόν. Έχει την καλύτερη για τον Ρινκόν, τον Καρντόνα, πιο πίσω ακόμα από τον Άλβαρες, στον Μεντόσα. Καλιτζούρι. Barnes για τον Κέλλερ εδώ. Από τον Ρέινα. Εδώ βλέπουμε τους Αμερικανούς να μην έχουν καμία σταθερή θέση στον αγωνιστικό χώρο ή με κάποιο συγκεκριμένο σύστημα. Παίζουν ένα man-to-man ή ακόμα και ένα pressing, αλλά σε όλο το χώρο του γηπέδου. Είδαμε προηγουμένως βεβαίως τον Ρέινα σαν έξω δεξιά, αλλά τώρα είναι και αριστερός οπισθοφύλακας, όπως επίσης και τον Λάπερ. Εδώ είναι ο Κέλλερ τερματοφύλακας των ΗΠΑ με μια πολύ καλή απόκρουση στην προσπάθεια το πλασάρισμα από τον Βαλτεράμα. Η μπάλα βρήκε την πλάτη του Λάλας και αυτός έβγαλε την μπάλα σε κόρνερ ακριβώς όταν ήταν έτοιμη εκείνη να περάσει και να καταλήξει στα δίκτυα του. 20 λεπτό, Κολομβία, Ηνωμένες Πολιτείες 0-0, μικρός τελικός.
όπως και όλοι οι αγώνες του Copa America που έληξαν ισόπαλοι στην κανονική διάρκεια των 90 λεπτών. Δεν είχαμε παράταση, αλλά κρίθηκε η συνάντηση, οι συναντήσεις αν θέλετε, στα πέναλτι. Και ο Φρανκ Λόπας θα κερδίσει από τον Άλβαρες τα 2 νούμερο 14 των ομάδων. Ένα φάουλ. Το φάουλ εδώ σε επανάληψη, το σπρώξιμο και το φάουλ υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών. Εδώ είναι ο Καλιτζούρι τώρα στην εκτέλεση αυτού του φάουλ. Έχει προωθηθεί και ο Λάλας, εξαιρετικό στο άλμα και τις κεφαλιές. Καλιτζούρι λοιπόν έρχεται από μπροστά από τον Κλόπας. Ο Βερμούδες απομακρύνει τον κίνδυνο και φάουλ πρέπει να γίνει εκεί. Τελικά όμως είναι out στον Στίουαρτ εδώ που ζήτησε και το φάουλ. Κολομβία που αποκλείστηκε, επαναλαμβάνουμε, από τον τελικό. Στον ημιτελικό ιτήθηκε από την Ουρουάη η Κολομβία με σκορ 2-0, ενώ η Βραζιλία ανοίξει στις Ηνωμένες Πολιτείες 1-0 και έτσι έχουμε στον τελικό Ουρουάη-Βραζιλία και στο μικρό τελικό τον αγώνα που παρακολουθείτε τώρα ζωντανό για το Filmnet από το Μαλντονάδο της Ουρουάης και την διεκδίκηση ενός μεταλλίου. Ο Ρέινα εδώ θα κερδίσει ένα φάουλ τώρα, ενώ ο Μουρ περίμενε αριστερά την μπάλα. Εδώ είναι ο Μουρ, Τζόε Μουρ, παίκτης της Saarbrücken της Γερμανικής, και ο Ρέινα που θα κερδίσει την μπάλα, παίκτης της Leverkusen. Δύο Γερμανοί στην αμερικανική ομάδα. Γερμανοί με εισαγωγικά πάντοτε βεβαίως. Ο Κλάουδιο Ρέινα με το νούμερο 21, παίκτης της Leverkusen, 21 έτους, και ο Μουρ, ο Τζόε Μουρ, 24 χρόνων, παίκτης της Saarbrücken. Φάουλ υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών με τον Κυρόφσκι εδώ. Κυρόφσκι πάντα, κοντά του και ο Καρντόνα. Και το φάουλ, ο Καρντόνα που αντικαθιστά τον Σάντα σήμερα, τον Φερνάντο Σάντα, στην εθνική ομάδα της Κολομβίας. Και αυτός είναι ο Κινιόνης που έχει πάρει στη θέση του Αριστιζάμπαλ. Το φάουλ από τον Κυρόφσκι, πολύ δυνατό και επιθετικό φάουλ, σημειώνεται στους Αμερικανούς. Είναι ο Λάπερ. Λάπερ εδώ, παίκτης της MLS στις Ηνωμένες Πολιτείες. Λέγαμε λοιπόν ότι, όπως έλεγε και ο Άλαν Ρόθεμπεργκ, ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Ποδοσφαίρου της Αμερικής και μια από τις μεγάλες ψυχικές του Παγκοσμίου Πρωταθλήματος των Ηνωμένων Πολιτειών τον περασμένο χρόνο, το ποδόσφαιρο και όχι το baseball ή το αμερικανικό ποδόσφαιρο θα έρθει πολύ σύντομα στις Ηνωμένες Πολιτείες, θα κατακτήσει τις καρδιές των Αμερικανών και σύντομα θα καταπλήξει επίσης και τους Ευρωπαίους, τους ισχυρούς του παγκόσμιου ποδοσφαίρου με την απόδοση των παικτών. Και πράγματι έφτασε με τη δεύτερη συμμετοχή των ΗΠΑ στο Copa America το 1973 η πρώτη και αυτή το 1995 η δεύτερη, να δείχνουν σημάδια ή σημεία, αν θέλετε, βελτίωσης αισθητής στον τεχνικό ιδιαίτερα τομέα του ποδοσφαίρου τους, με τους παίκτες που παίζουν, επαναλαμβάνουμε, οι περισσότερες ομάδες της Ευρώπης και του Μεξικού. Άλβαρες τώρα για την Κολομβία, 0-0 πάντα, 24ο λεπτό, Κολομβία, Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, και Ρινκόν. Ρινκόν εδώ, μπροστινή παλιά τώρα για τον Κινιόνες και πίσω ακόμα για τον Ασπρίγια, το σου του Ασπρίγια, κοντράρι και θα μπλοκάρει ο Κέλλερ. Και πάντα Κέλλερ από τον Λοσάνο, Λάλας και πίσω στον Στίουαρτ τώρα, την παλιά από τον Λάπερ. Στίουαρτ μαζί με τον Ρινκόν, κοντρόλ άσχημο αλλά διορθώνει στη συνέχεια ο Μπόρνς και αυτός για τον Μουρ. Μουρ εδώ, Μουρ τώρα έχει μπροστά του τον Καμπρέρα, θα χάσει την μπάλα από την παρέμβαση του Καμπρέρα για τον Βερμούδες, λάθος μεταβίβαση και πάλι εδώ το σούτ που γίνεται από τον Κυρόφσκι χωρίς αποτέλεσμα. Απομακρύνουν με τον Βαλτεράμα οι Κολομβιανοί, μπροστινή παλιά τώρα για τον Ασπρίγια. Κέλλερ, παραλίγο το λάθος και γίνεται το λάθος. Είναι ο Ρινκόν, Ρινκόν σε καλή στιγμή, ο Ρινκόν εδώ έρχεται από πίσω ο Άλβαρες για τον Βαλτεράμα. Πιέζουν οι Κολομβιανοί για τον Ασπρίγια.
απομάκρυνε και σώθηκε η εστία από τον Κέλλερ. Ο Κέλλερ όμως δημιούργησε αυτόν τον μεγάλο κίνδυνο για την εστία των ΗΠΑ. Απομάκρυνε η άμυνα τελικά των Αμερικανών στο 25ο λεπτό, ενώ εσείς βλέπετε τρεις προσπάθειες των Κολομβιανών χωρίς αποτέλεσμα μπροστά από τον Αστρίγια. Έκοψε τελικά ο Λάλας τελευταίος σε αυτήν την φάση. Δείτε και πάλι σε επανάληψη και μπροστά από τον Αστρίγια. Δείτε εδώ εσείς την προβολή από τον Λάλας. Άψογο κοντρόλ, άψογη τεχνική και από τον Αλέξης Λάλας, που δεν έκανε κανένα φάουλ βεβαίως. Και ο Ρέινα απομακρύνει εδώ από πολύ κοντά, μεγάλη ευκαιρία του Κλόπας. Να, ακόμα οι Ηνωμένες Πολιτείες μπροστά και η μεγάλη ευκαιρία πάλι για την Αμερική από τον Φρανκ Κλόπας. Δύο φορές ο Φρανκ Κλόπας που έφτασε κοντά στην επιτυχία γκολ. Να εδώ κεφαλιά που γλύφτει σχεδόν το μαλλί, την κοτσίδα αν θέλετε, του Φρανκ Κλόπας, βλέπετε κι εσείς, στα χέρια του Χικίτα. Και το 0-0 λοιπόν διατηρείται. 4 χαμένες ευκαιρίες, 2 από κάθε πλευρά και οι 2 από τον Κλόπας για την Αμερική. Και το Filmnet που σας παρουσιάζει ζωντανό εδώ με το σουτ που κάνει στα χέρια του Χικίτα ο Barnes. Οι Αμερικανοί φαίνεται ότι θέλουν να διεκδικήσουν το χάλκινο μετάλλιο, την τρίτη θέση δηλαδή σε αυτό το Copa America. Το Copa America που πρέπει να πούμε και εμείς εδώ για τους φίλους τηλεθεατές του Filmnet, έφτασε στην 37η οργάνωσή του. Είναι το πιο παλιό σαν οργάνωση κυπέλου των εθνών της Λατινικής Αμερικής ή το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα, πιο γνωστό για την Ευρώπη, αν θέλετε, για τις ευρωπαϊκές ομάδες. Επρόκειτο να πάρουν μέρος η Ισπανία και η Ιταλία, ένα άνοιγμα της CONCACAF, δηλαδή της Ομοσπονδίας, που ήθελε έτσι να δώσει μια μεγάλη και διαφορετική διάσταση στο Copa America. Τελικά οι Ιταλοί και οι Ισπανοί δεν δέχτηκαν εφέτος και έτσι οι Ηνωμένες Πολιτείες μαζί με το Μεξικό εκπροσωπούν την κεντρική και βόρεια Αμερική. Ο Σόρμπερ εδώ, Μάικ Σόρμπερ, παίκτης της UNAM του Μεξικού, 24 χρόνων, από τον Λάλας πίσω για τον Barnes και αυτός τον Λόπερ. Έρχεται να βοηθήσει ο Ρέινα. Ρέινα για τον Λάλας, πολύ δυνατά. Και Στιουαρτ. Λάλας. Αρκετά κουρασμένες πρέπει να είναι οι ομάδες, τα πολλά παιχνίδια. Εδώ βλέπουμε τώρα παρολίγο και το φάουλ βέβαια. Φάουλ για την Κολομβία. Προσπάθεια του Κυρόφσκι. Βινάλντα μεγάλος απόν σήμερα από τον αγώνα, όπως είναι και ο Ράμος. Με τον Μουρ για τον Κυρόφσκι. Ρινκόν για τον Ασπρίγια. Έρχεται, διορθώνει γρήγορα. Τα λάθη και από τις δύο πλευρές. Ο Ασπρίγια τώρα, θαυμάσια η προσπάθεια από τον Κολομβιανό για τον Βαλτεράμα προς την Ήμπαλια και πάλι για τον Ασπρίγια. Ασπρίγια τώρα, Ασπρίγια κλεισάει και φάουλ. Έξω από την μεγάλη περιοχή το φάουλ σημειώνεται από τον Χίλιανο Ιμπερατόρα και πρέπει να είναι και κίτρινη κάρτα. Δεν ήταν τελευταίος παίκτης, για να δούμε. Φάουλ σημειώνεται στον Λάπερ και κίτρινη κάρτα σε αρκετά ευνοϊκή θέση. Το φάουλ υπέρ της Κολομβίας. Όλοι οι παίκτες πλέον των Ηνωμένων Πολιτειών μπροστά από τον Κέλλερ. Καρντόνα. Βλέπουμε και τους Κολομβιανούς επίσης γύρω από τη βάλα πολλούς. Είναι ο Ασπρίγια, ο Καρντόνα, ο Άλβαρες, ο Βαλτεράμα, ο Μεντόσα και 5 παίκτες στο τείχος μαζί και ο Κλόπας. Πιο πίσω είναι ο Λάλας, αυτός είναι ο Κέλλερ. Μεντόσα λοιπόν μαζί με τον Καρντόνα. Μεντόσα και Καρντόνα στην εκτέλεση αυτού του φάουλ. Φάουλ υπέρ της Κολομβίας. Καρντόνα και είναι η μπάλα κόρνερ. Καρντόνα και το κόρνερ υπέρ της Κολομβίας. Αλλά και πρέπει να είναι και μια κίτρινη κάρτα, να δούμε η αλλαγή. Ξαναμπαίνει ο Λοσάνο
Βλέπετε εσείς, βρήκε ελάχιστα το τείχος των αμυντικών των Ηνωμένων Πολιτειών και στο 30 λεπτό Κολομβία Ηνωμένες Πολιτείες 0-0. Κόρνερ υπέρ της Κολομβίας στην απέναντι πλευρά για τον Καμπρέρα. Το δυνατό σουτ και η μπάλα αρκετά μέτρα out. Εδώ με τον Καμπρέρα οι Κολομβιανοί σε μια ακόμα προσπάθειά τους επιθετική. Πάντα 0-0, ζωντανή μετάδοση του Filmnet για τους φίλους τηλεθεατές, τους φίλους συνδρομητές. Για το Copa America, μικρός τελικός στο Μαλδονάδο. Και οι Αμερικανοί δείχνουν ότι δεν είναι εύκολος, μα καθόλου εύκολος αντίπαλος για τους Κολομβιανούς, που προσπάθησαν σε αυτή την διοργάνωση να κερδίσουν το χαμένο έδαφος της αρνητικής τους εμφάνισης στο παγκόσμιο πρωτάθλημα, όπου στοίχησε βέβαια και τον θάνατο του Εσκομπάρ, γιατί ακριβώς στην αντίστοιχη αναμέτρηση του παγκοσμίου πρωταθλήματος των ΗΠΑ, ο Εσκομπάρ με ένα αυτογκόλ χάρισε την νίκη στους Αμερικανούς. Και στην επιστροφή λοιπόν της Κολομβίας στην πατρίδα, ένας φανατικός δολοφόνησε τον Εσκομπάρ ακριβώς πριν από ένα χρόνο. Ενώ βλέπουμε τώρα τον Ασπρίγια μπροστινή παλιά για το γκολ από τον Κινιόνιες. 1-0 το σκορ από τον Κινιόνιες λοιπόν, η Κολομβία ακριβώς το 31ο λεπτό. Εδώ η προσπάθεια από τον Ασπρίγιας. Μπροστά είναι ο Κινιόνες εδώ που θα περάσει την μπάλα από τα αριστερά του τερματοφύλακα των ΗΠΑ του Κέλλερ και θα κάνει το 1-0. Και 1-0 λοιπόν προηγείται η Κολομβία σε παράληψη. Εσείς βλέπετε τον Κινιόνες. Κινιόνες εδώ, προσπάθησε ο Barnes χωρίς αποτέλεσμα. 1-0. Θαυμάσια έξοχη μεταβίβαση από τον Ασπρίγια στον κενό χώρο για τον Λουίς Μανουέλ Κινιόνες, και ο παίκτης της Μιλιονάριος του Καλή θα ανοίξει το σκορ εδώ στο 31ο λεπτό. Κολομβία, Ηνωμένες Πολιτείες 1-0. Βαλτεράμα ανάμεσα από δύο παίκτες μαζί και τον Μουρ. Έρχεται ο Καμπρέρα. Καμπρέρα τώρα σε καλή θέση. Καμπρέρα εδώ πατάει την μπάλα. Κερδίζουν γρήγορα και απομακρύνει ο Καλιτζούρι για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι ο Μουρ από τα αριστερά. Μονομαχία εκεί με δύο Κολομβιανούς. Τελικά θα του κλέψει την μπάλα ο Λοθάνο και ο πίσω ακόμα για τον Καρντόνα. Καρντόνα εδώ. Πιο πίσω στον Μεντόσα και αυτό τον Βερμούδες. Βερμούδες. Περιμένει ο Καμπρέρα. Περιμένει και ο Ρινκόν και ο Λοθάνο. Βερμούδες. Άλβαρες. Βαλτεράμα. Παλιά από τον Burns στον Ασπρίγια. Burns πάντα με την μπάλα, κοντά του είναι ο Ασπρίγια. Εδώ Ρέινα στον Λάπερ. Μουρ. Έξοχη προσπάθεια από τον Μουρ, θα ξεφύγει από τον Κινιόνες. Εδώ για τον Φρανκ Λόπας και αυτός στον Στίουαρτ. Λάλας. Κακό κοντρόλ από τον Κυρόφσκι. Εδώ προσπάθεια του Λάπερ για τον Κυρόφσκι πέφτει κάτω και η μπάλα σε πλάγιο υπέρ της Κολομβίας. Εδώ γρήγορα όμως η αντεπίθεση με τον Στίουαρτ θα κερδίσει το φάουλ. Φάουλ υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών. Έχει προωθηθεί τώρα και ο Λάλας. Ενώ είδαμε και τον Ρέινα τώρα στην δεξιά πτέρυγα της επίθεσης των Ηνωμένων Πολιτειών και πιο πίσω τον Καλιτζούρι και αριστερά του είναι ο Ρέινα. Καλιτζούρι τελικά. Μπροστά από τον Βερμούδες. Λάλας εδώ σε καλή θέση ο Κυρόφσκι. Απομάκρυνε ο Κινιόνες. Κινιόνες εδώ. Έρχεται από πίσω δίδαξα ο Barnes. Καμπρέρα και το πλάγιο υπέρ της Κολομβίας. Ιμπερατόρε σε πρώτο πλάνο, Χιλιανός διαιτητής της αναμέτρησης του μικρού τελικού, και από τον Καρντόνα στον Χιγκίτα και πάλι
επανεμφάνισε με τα χρώματα της Κολομβίας από πολλές περιπέτειες και φυλάκισης βεβαίως για τις σχέσεις του με το ναρκοτράφικο, διακίνηση των ναρκωτικών σε μια χώρα άλλωστε που φημίζεται και μάλιστα κάθε χρόνο θρηνεί πάρα πολλά θύματα εξαιτίας αυτής της διακίνησης των ναρκωτικών. Λοσάνο για τον Μεντόσα. Μεντόσα εδώ. Μεντόσα πάντα για την Κολομβία μπροστά. Ασπρίγια θα ξεφύγει θαυμάσια. Ασπρίγια εδώ, Ασπρίγια πάντα με την μπάλα. Κοντράρει επάνω στον Barnes και η μπάλα είναι πλάγια υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών με τον Barnes. Barnes εδώ. Από τον Καλιτζούρι και τον Λάπερ και αυτός για τον Σόρμπερ. Σόρμπερ μονομαχούν εκεί, κερδίζει την μπάλα τελικά ο Λοσάνο. Λοσάνο δεν αφήσει, Λοσάνο και τα μπλοκάρει την μπάλα ο Κέλλερ. Ενώ ήταν σε καλή θέση και ο Κινιόνες για το σουτ, ο Λοσάνο προτίμησε να κάνει εκείνος το σουτ και εδώ βγάζει τον οφείλακο των ΗΠΑ την μπάλα σε πλάγιο, γιατί ένας παίκτης των ΗΠΑ είναι πεσμένος στο έδαφος τραυματίας. Είδαμε τον Κλόπας πίσω αλλά και τον Barnes. Για να δούμε τελικά. Και ο Στίουαρτ έχει τραυματιστεί. Διακοπή λοιπόν του αγώνα, καθώς συμπληρώθηκε το 36ο λεπτό. Η Κολομβία προηγείται των ΗΠΑ στο μικρό τελικό με 1-0 με τον γκολ του Κινιόνες. Από το 31ο λεπτό ήταν μια έξοχη προσπάθεια που ξεκίνησε από τον Λοσάνο, προωθήθηκε στον Βαλτεράμα και εκείνος στον Ασπρίγια. Προθυμένη παλιά του Ασπρίγια στον κενό χώρο για τον Μανουέλ Κινιόνες και 1-0 το διαγώνιο συρτό σουτ στα δίχτυα του Κέλλερ. Αυτός είναι ο Καλιτζούρι, πάντα εδώ δέχεται τις πρώτες βοήθειες ο Στίουαρτ που παίζει στην Ολλανδική, στην Coventry και ο Κλόπ στον Απόλλωνα. Εδώ είναι ο Ράμος τώρα πράγματι, ετοιμάζεται να μπει στον αγώνα λοιπόν. Ο Ταμπ Ράμος με το νούμερο 9, παίκτης στη Λεόν του Μεξικού, στην θέση του τραυματία Στίουαρτ. Εδώ Ράμος, ακριβώς το 38ο λεπτό. Ingresa con el número 9 el jugador Tab Ramos en sustitución del jugador número 16. Ράμος, επιθετικός, ήταν το δίδυμο μαζί με τον Βινάλντα, ο Ράμος. Εδώ είναι μια καλή ευκαιρία τώρα για τον Κινιόνες. Βαλτεράμα και γκολ! Βαλτεράμα λοιπόν, ένα εκπληκτικό γκολ, 2-0 για την Κολομβία. Αποθέωση για τον αρχηγό της Κολομβίας. Κοιτάξτε κι εσείς για τον Κινιόνες που θα γυρίζει την μπάλα πίσω. Δείτε το έντεχνο πλασάρισμα από τον Κάρλος Βαλτεράμα. Κάρλος Βαλτεράμα λοιπόν εδώ σε επανάληψη και αξίζει να το δούμε και 2 και 3 και 10 φορές αυτό το έξοχο πλασάρισμα, υποδειγματικό το πλασάρισμα των Κάρλος Βαλτεράμα, αρχηγό της Κολομβίας, που θα κάνει στο 38ο λεπτό Κολομβία Ηνωμένες Πολιτείες 2-0. Ο Κάρλος Βαλτεράμα λοιπόν, που αγωνίζεται με τα χρώματα της Junior, είχε πει ότι δεν πρόκειται να φορέσει και πάλι την φανέλα της Εθνικής Κολομβίας μετά το Μουντιάλ των Ηνωμένων Πολιτειών. Ταράχτηκε αφάνταστα και εκείνος βεβαίως, όπως όλοι οι παίκτες της Κολομβίας, για τον θάνατο του Εσκομπάρ, την δολοφονία αν θέλετε του Εσκομπάρ, του συμπαίκτη του στο Μουντιάλ. Και τελικά ο Βαλτεράμα όμως δέχτηκε να ξαναγυρίσει, αφού έπρεπε προηγουμένως, όπως δήλωσε ο ίδιος, να πάρει την μεγάλη ρεβάνς. Μια μεγάλη ρεβάνς που θα αντιστοιχούσε μια πολύ καλή εμφάνιση στο Κόπα Αμέρικα. Και να λοιπόν ο Βαλτεράμα με ένα ακόμα εδώ ξέσπασμα. Αυτό ας δούμε όμως την προσπάθεια από τον Ράμος και το πλάγιο της Κολομβίας σε αυτό το Κόπα Αμέρικα, που έστω και με μια τρίτη θέση, τελική τρίτη θέση, πίσω από την Βραζιλία και την Ουρουάη και την Βραζιλία, αναμφισβήτητα είναι σαν μεγάλη επιτυχία απέναντι σε άλλους πολύ καλούς αντιπάλους. Εδώ είδαμε τον Λάλας να κλέβει με την μπάλα, χτύπησε εκείνο ο Ασπρίγια επάνω στα πόδια του Λάλας, έπεσε συνέχεια στο παιχνίδι, τίποτα το αντικανονικό για τον χιλιανό Ιμπερατόρε. Πίσω λοιπόν επαναλαμβάνουμε από την Παραγουάη. Κινιόνες και για μια ακόμα φορά η επέμβαση του Κέλλερ με την βοήθεια του Λάπερ. Λέγαμε λοιπόν για την Κολομβία
οι δυο μόνο ομάδες, αν τελικά το παιχνίδι λήξει νικηφόρα για τους Κολομβιανούς. Η τρίτη θέση πάρα πολύ καλή, αφού είναι μπροστά από την Αργεντινή, το Περού, την Βολιβία, την Χιλή, το Εκουαδόρ, την Παραγουάη, το Μεξικό, την Βενεζουέλα. 12 ομάδες που πήραν μέρος σε αυτό το Κόπα Αμέρικα και Λάλας. Πολλές αλλαγές σε αυτή την ενδεκάδα από το Στιν Σάμψον, τον τεχνικό των ΗΠΑ, σε σχέση με τον αγώνα με την Βραζιλία. Ο Κλόπας πιο πίσω ακόμα για τον Barnes και αυτός στον Λάπερ και τώρα στον Κέλλερ, τον τερματοφύλακα των ΗΠΑ. Τερματοφύλακας και της Αγγλικής Millwall. Εδώ. Κερδίζει ο Ρινκόν για τον Λοσάνο, ο Άλβαρες, Καλιτζούρι, και φάουλ. Το φάουλ εδώ στον Κυρόφσκι. Φάουλ υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών, καθώς υπολείπονται ακόμα 4 λεπτά για να λήξει το ημίχρονο. Με τον Barnes έχει προωθηθεί και ο Λάλας. Αφήνει ο Barnes για τον Καλιτζούρι την εκτέλεση του φάουλ. Μπροστά από τον Ρικόν έρχεται πίσω ο Ράμος και αυτός και πάλι για τον Ρέινα. Απομάκρυνε ο Βερμούδες και Χιγκίτα. Χιγκίτα πάντα. Καμπρέρα, Μουρ κοντά του, Καμπρέρα, εδώ μπροστά ήταν ο Κλόπας, απομάκρυνε ο Βερμούδες. Ρέινα, από τον Μουρ και πάλι για τον Ρέινα. Στιουαρτ, έξοχη προσπάθεια εδώ από τους Αμερικανούς και τον Καλιτζούρι, γυρίζει για την μπάλα για τον Ράμος. Ράμος τώρα επάνω στον Ρινκόν, πιο μακριά ακόμα ο Μεντόσα. Επιμένουν όμως οι Αμερικανοί με τον Barnes και αυτός για τον Ράμος. Ράμος τώρα για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Βέβαια στη μεγάλη περιοχή, κεφαλιά και έχει Χιγκίτα σε κόρνερ. Εκπληκτική προσπάθεια και των δύο παικτών και βέβαια και του Χιγκίτα, που εκτός της θέσεως απομάκρυνε και έσωσε την αστεία του από βέβαιο γκολ. Δείτε και εσείς εδώ την προσπάθεια εδώ του Αμερικανού. Ήταν η παράλληλη σέντρα που έκανε ο Ράμος. Πετάχτηκε ο Μουρ, συγγνώμη, είναι ο Κυρόφσκι τελικά η κεφαλιά και το κόρνερ του Χιγκίτα. Βαλτεράμα, Λοσάνο για τον Κινιόνες. Κινιόνες τώρα που ξεφεύγει μόνος του, πάντα ο Κινιόνες. Κινιόνες μπροστά, κόβει ο Barnes. Barnes μπροστά από τον Ασφρίγια, ενώ περίμενε και ο Βαλτεράμα πιο πίσω. Είχε προωθηθεί και ο Άλβαρες. Τώρα με τον Φρανκ Κλόπας οι Ηνωμένες Πολιτείες. Αριστερότερα για τον Μουρ. 1 λεπτό πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Οι Ηνωμένες Πολιτείες κοιτώνται από την Κολομβία με 2-0. Ο Φρανκ Κλόπας θα κερδίσει ένα φάουλ από τον Βερμούδες, αντικανονικό το μαρκάρισμα από τον Κολομβιανό. Ο Κλόπας, που τουλάχιστον στην περσινή σεζόν αγωνιζόταν τα χρώματα του Απόλλωνα, ζήτησε με προσφυγή να φύγει από την ομάδα της Ριζούπολης. Όμως υπάρχουν μεγάλες διαφορές που έφτασαν στην επίλυση οικονομικών διαφορών της ΕΠΑΕ και περιμένουμε πλέον το αποτέλεσμα να δούμε πού θα παίξει του χρόνου ο Κλόπας, στις Ηνωμένες Πολιτείες ή στον Απόλλωνα. Φάουλ λοιπόν για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Πίσω ερχόταν ο Ράμος, απομάκρυνε τελικά ο Καρντόνα σε πλάγιο. Το πλάγιο εκτελέστηκε γρήγορα και εδώ για τον Ρέινα. Ρέινα για τον Λάλα στα χέρια του Χιγκίτα. Μπροστά από τον Καμπρέρα. Με τα χέρια για τον Βαλτεράμα. Βαλτεράμα και τώρα Κινιόνες. Κινιόνες πάντα για την Κολομβία. Λοσάνο Κινιόνες.
Σε πολύ καλή φυσική κατάσταση η Κολομβία σε αυτόν τον αγώνα, πολύ κουρασμένοι εμφανίζονται οι Αμερικανοί. Άλβαρες μετά την παλιά του Βερμούδες και τώρα για τον Καρντόνα και τώρα τον Άλβαρες. Άλβαρες μπήκαμε στις καθυστερήσεις του πρώτου ημιχρόνου, 26ο δευτερόλεπτο των καθυστερήσεων για τον Ράμος και τώρα τον Barnes. Στίουαρτ και φάουλ στον Βαλτεράμα. Φάουλ υπέρ της Κολομβίας με τον Βαλτεράμα για τον Λοσάνο. 2-0 Κολομβία, Ηνωμένες Πολιτείες. Κινιώνες στο 31ο λεπτό και στο 31ο λεπτό Βαλτεράμα, ένα θαυμάσιο σε εκτέλεση γκολ. Λοσάνο, Άλβαρες. Άλβαρες. Επιμένουν όμως οι Αμερικανοί επάνω με τον Κλόπα στο Βαλτεράμα. Βαλτεράμα τώρα μαζί και ο Καμπρέρα. Βαλτεράμα για τον Ασπρίγια. Ασπρίγια που έχει χάσει δύο ευκαιρίες για γκολ. Φάουλ σημειώνεται από το φάουλ στο σπόσιμο του Barnes. Εκτελέστηκε γρήγορα για τον Καρντόνα μπροστά. Ασπρίγια. Ασπρίγια μαζί με τον Στίουαρτ και τον Λάπερ. Λάπερ τελικά και Ασπρίγια. Και πλάγιο. Το πλάγιο υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών. Λάπερ. Τον Κέλλερ. Μπαίνουμε στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων και ο χιλιανός διετής Ιμπερατόρες θα αργήσει βέβαια να σφυρίξει το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Η Κολομβία προηγείται των ΗΠΑ με σκορ 2-0. Κινιώνες 31ο-31ο Βαλτεράμα. Και πίσω από τον Λοσάνο για τον Καμπρέρα. Καμπρέρα εδώ και πάλι για τον Λοσάνο. Και το τέλος του πρώτου ημιχρόνου, Κολομβία Ηνωμένες Πολιτείες 2-0. Ένα πολύ καλό παιχνίδι σε σχέση βέβαια για την θέση και των δύο ομάδων που διεκδικούν την τρίτη θέση για στον μικρό τελικό. Ένας μικρός τελικός στην πόλη του Μαλντονάδο, καθώς όλα τα βλέμματα όμως είναι στραμμένα αύριο στο Μοντεβιδέο και στο Σεντενάριο Στάδιο σε μια μεγάλη ρεβάνς άλλων εποχών Ουρουγουάης-Βραζιλίας για τον τίτλο 37ο τίτλο του Κόπα Αμέρικα. Αυτά και σε λίγο πάλι μαζί για την περιγραφή του δευτέρου ημιχρόνου, η οποία το Κόπα Αμέρικα. Επίσης το 1987, όπου ο Ιγκουαράν, ένας ακόμα Κολομβιανός παίκτης, επίσης με 4 γκολ, αναδείχθηκε πρώτο σκόρερ της διοργάνωσης του Κόπα Αμέρικα. Το 1987, συμπτωματικά, όπου η Κολομβία τότε πήρε την τρίτη θέση, νικώντας τον μικρό τελικό την Αργεντινή με σκορ 2-1. Αυτά όλα λοιπόν εδώ στο Μαλντονάδο, καθώς άρχισε το δεύτερο ημίχρονο και η Κολομβία προηγείται των ΗΠΑ με σκορ 2-0. Αυτός είναι ο Κλόπας που θα χάσει την μπάλα. Εδώ από την παρέμβαση του Κινιώνες. Κινιώνες που έχει σημειώσει το πρώτο γκολ. Στη συνέχεια εδώ και πάλι ο Κινιώνες. Κινιώνες και η έξοδος από τον Κέλλερ. Κέλλερ λοιπόν, ζωντανή μετάδοση από το Μαλντονάδο. Κολομβία, Ηνωμένες Πολιτείες. Εδώ είναι ο Κέρ που έχει μπει στον αγώνα. Στη θέση του Κιρόφσκι. Ο Κέρ λοιπόν που πήρε τη θέση του Κιρόφσκι έδωσε στη συνέχεια το παιχνίδι μας. Ασπρίγια και μεγάλη ευκαιρία περίμενε ο Ασπρίγια από τα αριστερά. Κάνει την μεγάλη ευκαιρία εδώ ο Καρντόνα. Καρντόνα, μεγάλη ευκαιρία από πλάγια θέση και το σούτ, ενώ ο Ασπρίγια περίμενε μόνος ξεμαρκάριστος. Ας δούμε και την επανάληψη αυτής της φάσης. Τζον Κέρ, παίκτης και αυτός της Millwall, 30 χρόνων ο Κέρ της Αγγλικής Millwall, ενώ ξαναβλέπετε εσείς το σούτ από τον Καρντόνα και η μπάλα είναι out. Κλόπας. Ο Λοσάνο, η μπάλα την παλιά που έρχονταν από τον Λάλας, μπροστινή παλιά τώρα εδώ και απομάκρυνε ο Άλβαρες την μπάλα μπροστά από τον Κιρόφσκι, από τον Κέρ. Κέρ πάντα που πήρε τη θέση του Κιρόφσκι, δικώνει τώρα με τον νούμερο 19 μπροστά από τον Λοσάνο, βαθιά παλιά για τον Βαλτεράμα. Έρχεται από πίσω θαυμάσιο Ασπρίγια για τον Βαλτεράμα. Βαλτεράμα εδώ.
Βαλτεράμα με τον έξω από δεύτερο γκολ και Καμπρέρα. Καμπρέρα και πάλι πιο πίσω ακόμα για τον Ασπρίγια. Ασπρίγια κοντά του είναι ο Λάπερ. Και αυτός για τον Κινιόνες. Τώρα στον Λοσάνο, τον Βερμούδες, Ρικόν, Καρδόνα, Λοσάνο, Καμπρέρα, Λοσάνο, Βερμούδες εδώ, περιμένει δίπλα του ο Μετσόσα, Βερμούδες πάντα, μπροστά του είναι ο Λοσάνο, για τον Καρδόνα, Άλβαρες. Καμπρέρα πάντα για τον Λοσάνο εδώ και τώρα τον Άλβαρες. Κολομβία πάντα στο προσκήνιο. Από τον Λοσάνο προσπάθησε να ξεφύγει χωρίς όμως αποτέλεσμα ο Καρντόνα. Για τον Άλβαρες, περιμένει ο Λοσάνο, Άλβαρες εδώ, δεξιότερα για τον Καμπρέρα. Καμπρέρα και πάντα η Κολομβία στο προσκήνιο, 48 λεπτό. Κολομβία Ηνωμένες Πολιτείες 2-0. Αυτός είναι ο Κινιόνες τώρα. Και πίσω ο Λοσάνο και τώρα Βερμούδες πάντα μπροστά από τον Ασπρίγια εδώ. Ασπρίγια, λάθος στο Λάλα. Ασπρίγια έχει βγει τον τερματοφύλακα. Είναι φάουλ εδώ και κίτρινη κάρτα. Κίτρινη κάρτα στον τερματοφύλακα τον Κέλλερ. Και ευτυχώς βεβαίως που ο Λάλας είχε τρέξει πίσω μαζί με τον Λάπερ. Είχαν κλείσει και εδώ είναι ο Ερνάν Γκόμες, τεχνικός της Κολομβίας. Είχαν κλείσει λοιπόν και δεν ήταν ο τελευταίος παίκτης ο τερματοφύλακας των ΗΠΑ ο Κέλλερ, γιατί διαφορετικά θα είχε αποφυγεί. Είδαμε λοιπόν πιο πίσω τον Λάλας και τον Λάπερ και η ανατροπή από τον Κέλλερ στον Ασπρίγια. Φάουλ υπέρ της Κολομβίας. Για να δούμε τελικά ποιος είναι. Αυτός είναι ο Κέλλερ. Για να δούμε τελικά ποιος θα είναι να εκτελέσει το φάουλ για την Κολομβία. Κέλλερ και κίτρινη κάρτα. Εδώ είναι ο Κικίτα. Για να δούμε. Κικίτα, χειροκροτήματα από τα πολλά βεβαίως που έχει κάνει στο παρελθόν. Ο Κικίτα με τις εξόδους του τώρα εκτελεί εκτός από πέναλτι και φάουλ. Κικίτα εδώ πλασαριστάκι, μπάλα μακάρι! Εκπληκτικό και είναι το γκολ αυτό, γκολ! Είναι το γκολ, δεν ήταν αυτό γκολ γιατί γύρισε η μπάλα βεβαίως πίσω και από τον Καρντόνα. Για να δούμε τον Κικίτα, χειροκροτούν βεβαίως. Θα δούμε την προσπάθεια αυτή, δοκάρι από τον Κικίτα. Ξαφνιάζεται και σημειώνει το γκολ πίσω ο Καρντόνα. Για να δούμε, δοκάρι και πάλι εδώ και γκολ 3-0 και πάλι σε επανάληψη η φάση και το γκολ. Κικίτα, ήταν και ο Ρινκόν κοντά στην μπάλα. Στον Ρινκόν πρέπει να έχει δοθεί αυτό το γκολ. Ρινκόν και το 3-0 λοιπόν. Εδώ είναι και ο Ασπρίγια. Και κοίτα λοιπόν η μπάλα δοκάρι και 3-0 από τον Ασπρίγια. Κλόπας τώρα, Κλόπας πάντα με την μπάλα μπροστινή παλιά, μέσα στην περιοχή και πέναλτι. Πέναλτι του Βερμούδες. Παρά τις διαμαρτυρίες ήταν στον Κέρ η ανατροπή από τον Βερμούδες. Και πάλι σε επανάληψη και είναι πέναλτι. Πέναλτι λοιπόν, ανατροπή του Κέρ και πέναλτι. Και τώρα στο 52ο λεπτό ο Μουρ ετοιμάζεται να εκτελέσει αυτό το πέναλτι. Να και ο Κικίτα, πολύ καλός και στις αποκρίσεις των πέναλτι. Βεβαίως είναι ο Κικίτα, προηγουμένως με το σούτ από φάουλ στο δοκάρι του Κέλλερ. Έδωσε την ευκαιρία στον Ασπρίγια να σημειώσει το τρίτο γκολ της Κολομβίας. Αυτός είναι ο Μουρ. Μουρ λοιπόν στο πέναλτι, Μουρ και γκολ. 3-1 λοιπόν το σκορ με τον Μουρ.
επανάληψη στο πέναλτι, έπεσε σωστά μεν ο Κιγκίτα, αλλά το πέναλτι του Μουρ είναι και πολύ δυνατό. Η μπάλα καταλήγει λοιπόν στα δίχτυα, 3-1 το σκορ στο 52ο λεπτό. 52ο λεπτό, Κινιόνες το 1-0 στο 31ο λεπτό, Βαλτεράμα στο 31ο, Κιγκίτα πάντα εδώ. 50 λεπτό, ο Ασπρίγια θα κάνει το 3-0. Προς στιγμή η μπάλα φάνηκε να έχει βρει και το χέρι του Κέλλερ μετά το φάουλ σουτ στο δοκάρι από τον Κιγκίτα. Τελικά ο Ασπρίγια, αν και εξαφιάστηκε, δεν περίμενε την μπάλα να επιστρέψει ή να βρει το δοκάρι τουλάχιστον στο φάουλ του Κιγκίτα και τελικά την έστειλε στα δίχτυα του Κέλλερ κάνοντας το 3-0. Και ένα λεπτό αργότερα ο Κέρ κέρδισε πέναλτι και αυτός είναι ο Καμπρέρα. Κέρδισε λοιπόν πέναλτι, το οποίο μετέτρεψε σε γκολ ο Μουρ 3-1. Και αυτός είναι ο Φρανκ Κλόπας. Κλόπας πάντα εδώ και το φάουλ υπέρ της Κολομβίας. Κέλλερ εδώ. Καμπρέρα, την εκτέλεση του φάουλ. Καμπρέρα μπροστά από τον Ρικόν, είναι ο Λάλας που απομάκρυνε. Άλβαρες εδώ με την μπάλα και θα την ο Ράμος και πλάγιο. Λάλας, Καλιτζούρι, Λάλας, Βαλτεράμα μπροστά, σε θέση offside. Και πάλι offside ο Ασπρίγια. Λάλας, Barnes έχει κοντά του τον Κινιόνες, κερδίζει τελικά ο Λοσάνο για τον Ασπρίγια, για τον Βαλτεράμα. Άνιμο, χωρίς αποτέλεσμα και θα πείσει ο Λάπερ στον Κέλλερ. 55ο λεπτό, Κολομβία, Ηνωμένες Πολιτείες 3-1 στον μικρό τελικό που γίνεται στο Μαλδονάδο για το Copa America, ζωντανή μετάδοση του Filmnet. Ενώ έχουμε τώρα μια προσπάθεια από τον Μπερμούδες, πιο μακριά ακόμα ο Καμπρέρα, ξαναγυρίζει στο Burns, κοντράρει η μπάλα στον Άλβαρες, έρχεται από τα δεξιά ο Καρντόνα. Οι Αμερικανοί τώρα επιμένουν με τον Ράμος εδώ για την ομάδα των ΗΠΑ. Πάντα ο Ράμος, αριστερά για τον Barnes. Λάπερ, Κέλλερ, και από μια επίθεση έγινε αμυντική προσπάθεια. Κλόπας για τον Ρέινα και αυτός αριστερότερα ακόμα στον Καλιτζούρι. Κλόπας πάντα με την μπάλα και το φάουλ θα κερδίσει ο παίκτης του Απόλλωνα, Καμπρέρα. Λάλας μαζί με τον Ρέινα, εδώ σε επανάληψη το φάουλ στον Κλόπας από τον Καμπρέρα. Καλιτζούρι στο φάουλ υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών. Δυνατά ο Λάλας από πολύ κοντά, επιμένουν οι Αμερικανοί και φάουλ. Ο Λάλας πολύ επικίνδυνος, δημιουργεί δύσκολες καταστάσεις μπροστά από την αιστεία των τερματοφυλάκων και των αντιπάλων. Έχει άλμα και βέβαια αρκετές φορές έχει βρει το στόχο. Αυτός είναι ο Κιγκίτα, επαναλαμβάνουμε, πρωταγωνιστής στο 50ο λεπτό του αγώνα, όταν εκτέλεσε το φάουλ από αρκετά ευνοϊκή θέση για την Κολομβία. Το σούτ πολύ τεχνικό, βρήκε το οριζόντιο δοκάρι του Κέλλερ και στην επιστροφή ο Ασπρίγια έστειλε την μπάλα στα δίχτυα κάνοντας το 3-0. Συνέχεια με το πέναλτι του Μουρ στο 52ο λεπτό, σε σκορ 3-1. Κέλλερ. Ρέινα και Μπάλτ. Μιώνες τώρα εδώ, περιμένει ο Λοσάνο. Βαλτεράμα για τον Ρινκόν. Έξυπνα ο Ασπρίγια για τον Ρινκόν. Ρινκόν τώρα σε καλή θέση. Πάντα ο Ρινκόν. Άνοιξε όμως την μπάλα. Μουρ μπροστά από τον Κινιόνες. Κερδίζει εκεί. Ο Κέρ. Κιγκίτα τώρα.
Λάλας για τον Κέρ, Καμπρέρα, Κινιόνες, Μουρ τώρα, μονομαχίες. Το παιχνίδι έχει γίνει και δυνατό και σκληρό. Ράμος, Λάλας τώρα, πάντα ο Λάλας με την μπάλα μέσα στην περιοχή, θα κόψει ο Λοσάνο πάντα για τον Ρινκόν. Έχασε την μπάλα ο Αστρίγια από την επέμβαση εκεί του Ρέινα και φάουλ υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών στον Άλβαρες και κίτρινη κάρτα. Τέσσερις κίτρινες κάρτες τον Καρντόνα, τον Λάπερ, τον Άλβαρες και τον Κέλλερ, και τώρα είναι ο Άλβαρες που δέχτηκε την κίτρινη κάρτα. Φάουλ υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών. Ο Λάλας η κεφαλιά και Κικίτα. Πάλι ο Λάλας λοιπόν, όπως είδατε, έπιασε την κεφαλιά για να μπλοκάρει ο Κικίτα. Βαλτεράμα μαζί με τον Λάπερ. Εδώ είναι ο Αλέξης Λάλας. Λάπερ για τον Μουρ εδώ. Χωρίς αποτέλεσμα στο πλάγιο με τον Καμπρέρα υπέρ της Κολομβίας. Άλβαρες, Καρντόνα, Αστρίγια, Άλβαρες πίσω στον Κικίτα. Κλόπας και πλάγιο από τον Ρινκόν. Εδώ ο Κλόπας. 28 χρόνων ο παίκτης του Απόλλωνα μαζί με Καμπρέρα. Λάπερ, Ρινκόν, Λάπερ και Βαλτεράμα, θα κερδίσει ο Λοσάνο. Ο Λοσάνο τώρα στην αντεπίθεση γρήγορα για τον Αστρίγια και το φάουλ. Κάτι κανονικό το μαρκάρι και πρέπει να είναι και κίτρινη κάρτα στον Καλιτζούρι και κίτρινη κάρτα στον Αστρίγια. Κίτρινη κάρτα λοιπόν και στον Αστρίγια. Μούδες, 60 λεπτό, Κολομβία, Ηνωμένες Πολιτείες 3-1 και φάουλ υπέρ της Κολομβίας από τον Ρέινα στον Λοζάνο. Ρινκόν εδώ μαζί με τον Βερμούδες. Κινιόνες για τον Άλβαρες μαζί με τον Μουρ. Άλβαρες πάντα. Ρινκόν εδώ. Κοντά είναι ο Καλιτζούρι και ο Ρέινα τελικά με τον Ρινκόν. Καλιτζούρι και πίσω για τον Μπάρνς. Και αυτός για τον Λάπερ. Στιούαρτ θα χάσει την μπάλα από τον Άλβαρες και τώρα τον Κινιόνες στην αντεπίθεση προς τον Βαλτεράμα. Βγαίνει ο Λάλας εδώ, Λάλας πάντα, Λάλας δυνατό, αλλά όλα με τον φάουλ από την αιστεία του εδώ από τον Αλέξης Λάλας. Και ο Μουρ. Τζόε Μουρ, παίκτης της Saarbrücken, της γερμανικής 24 χρόνων, και αυτός είναι ο Ρέινα, Κλάουδιο Ρέινα, παίκτης της Leverkusen. Λάλας, Κλόπας εδώ, φάουλ ήταν, η μπάλα, φάουλ, η μπάλα πρέπει να είναι μένει. Ρέιναρ και πίσω ακόμα στο φάουλ για τον Καλιτζούρι, αρχηγό της ομάδας των Ηνωμένων Πολιτειών. Καλιτζούρι εδώ, Καλιτζούρι μπροστά στον Κλόπας πάντα με την μπάλα, μπροστά θα ξεφύγει από την επιτήρηση εκεί του Ρινκόν και ο Ασπρίγια. Φάουλ από τον Κλόπα.
δύο φορές στο χέρι, υποτικότατος ο Φρανκ Κλόπας στον Ασπρίγια. Καμπρέρα στα αριστερά για τον Ασπρίγια και τον Κινιόνες. Έκοψαν οι Αμερικανοί στον Κλόπας τώρα. Κλόπας μπροστινή παλιά για τον Κέρ, χωρίς αποτέλεσμα, θα κόψει εκεί ο Βερμούδες και τώρα αντεπίνεις με τον Μουρ και ο Λοζάνο κοντά. Μουρ πάντα για τις Ηνωμένες Πολιτείες και πίσω για τον Ρέινα, δεξιότερα ακόμα για τον Λάπερ και τώρα τον Στίουαρτ. Στίουαρτ και πίσω ακόμα στον Μπάρνς. Μπάρνς για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Μπάρνς, Καμπρέρα, Ασπρίγια και πλάγιο για την Κολομβία. Ασπρίγια. Ενώ αβέβαιο είναι το μέλλον του δικών του Ιταλίου. Νάπολη και κάποια αλλαγή που θα φύγει από τον αγώνα και θα μπει με το νούμερο 13 con el número 13 el jugador Kobe Jones. Jones λοιπόν θα μπει στον αγώνα. del jugador número 4 Mike Barnes. Σκόβεντρι 25 χρόνων αντί για τον Barnes. Και τώρα ευκαιρία για τις Ηνωμένες Πολιτείες από τον Κέρ, Στιουάρτ, Λάπερ και αυτός και πίσω ακόμα για τον Ρέινα. Ρέινα πάντα για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ρέινα τώρα πιέζουν οι Αμερικανοί για τον Κλόπας. Κλόπας σε καλή θέση, μπροστά προσπάθησε να περάσει την πάρα στον Κέρ. Έρχεται εκεί και ο Λάπερ. Καμπρέρα και πλάγιο. Το πλάγιο με τον Λάπερ για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Λάπερ. Λάπερ και έχει γκίτα πανέξυπνα ο τερματοφύλακας της Κολομβίας. Θα κόψει αυτή την επίθεση για τις Ηνωμένες Πολιτείες και πίσω ακόμα το κεφάλι για τον Κέλλερ. Οι Αμερικανοί. Αυτός είναι ο Jones. Θα κερδίσει το φάουλ, εκτελέστηκε γρήγορα. Λάπερ. Προσπαθεί εδώ ο Καλιτζούρι για τον τερματοφύλακα του πάλι, τον Κέλλερ. 3-1 πάντα το σκορ. Κολομβία, Ηνωμένες Πολιτείες. Ο Βερμούδες από τον Ρέινα και τώρα τον Μεντόσα και αυτός για τον Κλόπας. Κλόπας εδώ. Κλόπας μπροστινή παλιά για τον Κέρ. Κέρ εδώ πατάει την μπάλα πίσω για τον Μουρ χωρίς αποτέλεσμα. Κινιόνες μαζί με τον Ρινκόν και αυτός προς τον Βαλτεράμα. Κόβει ο Λάλας, έρχεται ο Λοσάνο. Γρήγορα το παιχνίδι σε αυτά τα λεπτά. Πίσω από τον Βερμούδη στον οφείλακα του τον Κικίτα. 66ο λεπτό, Κολομβία, Ηνωμένες Πολιτείες 3-1. Ένα πολύ ωραίο παιχνίδι στον μικρό τελικό που γίνεται στο Μαλντονάδο. Αύριο μην ξεχνάτε στη ζωντανή μας μετάδοση στις 9 και 5 το βράδυ. 9 και 5 το βράδυ στο στάδιο Σεντενάριο το παραδοσιακό νοτιοαμερικάνικο ντέρμπι Ουρουγουάης-Βραζιλίας στον τελικό του Κόπα Αμέρικα. Τελικός Βραζιλίας-Ουρουγουάης. Στιούαρτ εδώ για τον Κέρ, η επέμβαση δεξιότερα. Κέρι ζήτησαν οι Αμερικανοί και ο Άλβαρες θα κάνει την επίθεση τώρα για την Κολομβία. Αυτός τον Ασπρίγια. Ασπρίγια τώρα. Πολύ ωραία, θα ξεφύγει ο Ασπρίγια. Κοντά την ο Λάλας. Ασπρίγια. Ασπρίγια περιμένει ο Ρινκόν. Ασπρίγια, Ρινκόν, Καλιτζούρι. Ο Ρέινα για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Κλόπας. Λάλας. Στίουαρτ. Στίουαρτ για τον Κέρ σε καλή θέση και τον Μουρ. Και το πλάγιο. Πλάγιο μπροστά από τον Jones. Εδώ ο Jones. Στίουαρτ, Λάλας.
Κόβουνε οι Κολομβιανοί. Καλιτζούρι τώρα, εκεί που πάει η μπάλα, δεν βρίσκεται κανείς εκτός από τον Καρτόνα για τον Χιγκίτα. Χιγκίτα πάντα, επαναλαμβάνουμε, Κολομβία, Ηνωμένες Πολιτείες 3-1 το σκορ. Μέχρι στιγμής ο Κινιόνες στο 31ο λεπτό άνοιξε το σκορ για την Κολομβία. Ο Βαλτεράμα στο 31ο λεπτό έκανε το 2-0, εδώ era ένα φάουλ υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών. Στο 50ο λεπτό Αστρίγια το 3-0. Φάνηκε ότι είχε συμμετοχή και ο Λοσάνο με τον Ρικόν, ο Λοσάνο από κοντά. Και στο 54ο λεπτό Μουρ με πέναλτι, μείωσε τη διαφορά σε 3-1. Εδώ τώρα ο Κέρ θα κερδίσει ένα πλάγιο για τον Κλόπας. Για τον Ρέινα. Μπροστά από τον Καλιτζούρι θα κόψει ο Ρινκόν. Ασπρίγια τώρα για την Κολομβία. Ασπρίγια πάντα μόνος του από τα δεξιά. Ασπρίγια πάντα μόνος του. Ασπρίγια εδώ. Ασπρίγια περιμένει ο Κινιόνες. Ασπρίγια προσπαθεί να τα κάνει όλα μόνος του και θα απομακρύνει το κίνδυνο ο Λάθος σε πλάγιο υπέρ της Κολομβίας. Εδώ ο Ασπρίγια ενώ κάτι φαίνεται με λέω σας συγγνώμη στον Λουίς Μανουέλ Κινιόνες, δεν μπορούσε την μπάλα ενώ ήταν σε μακάρι των ΗΠΑ. 3-1 πάντα, Κολομβία, Ηνωμένες Πολιτείες, ζωντανή μετάδοση του Φιλνέτ για τους φίλους τηλεθεατές της στήριξης του καλωδιακού καναλιού από το Κόπα Αμέρικα και στο Μαλδοράδο, οι Ηνωμένες Πολιτείες μικρότερη χώρα των ΗΠΑ. 3-1 το σκορ μέχρι στιγμής. Ο Μουρ δεν θα μπορέσει να ανακόψει την πορεία της μπάλας σε πλάγιο. Εδώ είναι ο Μουρ και ο Καμπρέρα για την Κολομβία. 70 λεπτό. Καμπρέρα πάντα στην παράλληλη σέντρα, πίσω για τον Ρινκόν. Καλή ευκαιρία. Λάπερ και δεξιότερα περιμένει με τον Στίουαρτ οι Ηνωμένες Πολιτείες, τον Ράμος. Λάλας. Από τον Μεντόζα στον Βερμούδες, τον Ρινκόν τώρα. Και φάουλ στον έδαφος, ενώ διαμαρτύρεται μάλιστα πάρα πολύ έντονο ο Jones εδώ και το φάουλ υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών. Ξαναβλέπουμε τη φάση ως επίσης του φάουλ και Jones εδώ, το φάουλ που κερδίζει. Ρέινα για τον Χιγκίτα μπροστά από τον Λάλας. Χιγκίτα, εδώ θα βρούμε Χιγκίτα. Άλβαρες, τον είδαμε για λίγο. Απομακρύνει ο Καλιτζούρι. Κινιόνες, Άλβαρες, Βαλτεράμα τώρα για τον Ασπρίγια στο offside. Σε θέση offside ο Ασπρίγια. Λάλας εδώ μετά την εκτέλεση του φάουλ υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών. Δεν θα περάσει μπάλα από τον Μεντόζα για τον Άλβαρες και τώρα τον Βαλτεράμα. Βαλτεράμα για τον Ρινκόν. Ρινκόν για την Κολομβία. Πάντα ο Ρινκόν θα χάσει την μπάλα όμως και με την μπάλα Ρέινα η μπάλα καταλήγει στο πλάγιο υπέρ της Κολομβίας. 3-1 πάντα το σκορ Κολομβία των Ηνωμένων Πολιτειών. Και ένα επιθετικό φάουλ κατά τον χίλιανο διαιτητή πέρα τώρα. Ρέινα. Ράμος. Πιέζεται από τον
con Valderrama. Valderrama τώρα περιμένει ο Ασπρίγια δεξιά. Περιμένει ο Ασπρίγια και ο Κινιώτες. Valderrama σε καλή θέση. Valderrama μόνος του. Valderrama και εκπληκτική απόκριση από τον Κέλλερ σε κόρνερ. Μια έξυπνη προσποίηση από τον Κάρλος Valderrama. Εδώ θα δούμε και πάλι δυνατό το σούτ, αλλά έξοχη η επέμβαση από τον Κάσεϊ Κέλλερ, τον οφείλακα της Millwall και των ΗΠΑ σε κόρνερ. Και πάλι σε επανάληψη για μια ακόμα φορά η φάση. Valderrama και το σούτ μαζί με τον Ασπρίγια, το νούμερο 11. Καμπρέρα στην εκτέλεση αυτού του κόρνερ. Στο 73ο λεπτό, Κολομβία ΗΠΑ σε 3-1. Καμπρέρα. Valderrama, Rincón, Quiñones, Álvarez, για τον Μπερμούδες, ενώ περιμένει ο Μεντόσα και ο Κίκητα. Σιγουριά, επιστροσύνη στον τερματοφύλακα της Κολομβίας. Κίκητα. Κέλλερ. Mendoza, Álvarez, Valderrama, Lozano, Quiñones τώρα για τον Καμπρέρα μόνος από τα δεξιά. Πάντα ο Καμπρέρα με την μπάλα και κόρνερ από τον Καλιτζούρι μπροστά από τον Καμπρέρα εδώ στο πρώτο πλάνο. Κόρνερ με τον Καμπρέρα υπέρ της Κολομβίας. Καμπρέρα απομακρύνει ο Ρέινα. Ασπρίγια. Παράλληλη σέντρα σούτ για τον Καμπρέρα και νέο κόρνερ από τον Κλόπας. Νέο κόρνερ υπέρ της Κολομβίας. 75 λεπτό, Κολομβία Ηνωμένες Πολιτείες, μικρός τελικός στο Κόπα Αμέρικα, 3-1 το σκορ. Jones μαζί με τον Κέλλερ μέσα στην ευθεία των Αμερικανών. Καμπρέρα εδώ σε καλή θέση τώρα ο Ασπρίγια έτοιμος για το σούτ. Ο Ρινκόν. Λάθος. Jones. Κέλλερ. Άλβαρες. Έξυπνη προσποίηση από τον Ρινκόν. Για τον Ασπρίγια που ήταν ο Quiñones που δεν κατάφερε να κρατήσει την μπάλα στα δίχτυα μετά την έξοχη μεταβίβαση από τον Valderrama που κάτι φαίνεται να λέει στον Quiñones, ίσως γιατί δεν έδωσε στο δεξαμαρκάριστο Ασπρίγια την μπάλα, δείτε κι εσείς. Και πάλι σε επανάληψη η φάση. Και είδαμε τον Quiñones στην προηγούμενη φάση. Άλβαρες μαζί με τον Καρντόνα. Mendoza. Lalas. Jones. Quiñones. Lozano. Valderrama. Quiñones για τον Ρινκόν εδώ σε καλή θέση ο Ρινκόν, δοκάρι, Ρινκόν ξαναγυρίζει μπάλα, Ρινκόν προσάγει και γκολ. Έξοχη προσπάθεια από τον Ρινκόν και 4-1. Ένα έξυπνο και επεισοδιακό θα λέγαμε γκολ, καθώς το πρώτο σούτ βλέπουμε εδώ από τον Ρινκόν. Δεν έδωσε την μπάλα στον Quiñones, δεν έδωσε στον Λοζάνο. Ο Quiñones περίμενε την μπάλα ξεμαρκάριστος, τελικά ο Ρινκόν εδώ θα κάνει το πρώτο σούτ στο δοκάρι. Επιστροφή της μπάλας και πάλι στον παίκτη εδώ της Κολομβίας, δοκάρι και γκολ. 4-1, εκπληκτική προσπάθεια, θαυμάσιο το σούτ και πολύ καλό αλλά και δύσκολο βεβαίως το γκολ που σημειώνει ο Ρινκόν. Στο 77ο λεπτό, Κολομβία Ηνωμένες Πολιτείες 4-1.
Διαστάσεις τριάγγου βεβαίως. Σήμερα αυτό το παιχνίδι για την τρίτη θέση. Κολομβίας Ηνωμένων Πολιτειών, 4-1 το σκορ. Ο Ριγκόν πρόσθεσε την δική του σφραγίδα σε ένα έξοχο γκολ που είχε προηγηθεί από τον Βαλτεράμα, σημειώνοντας αυτό το τέταρτο γκολ για την Κολομβία, αφού έδωσε ένα πολύ ισχυρό σου, την μπάλα βρήκε το δοκάρι του τερματοφύλακα των ΗΠΑ του Κέλλερ. Στην επιστροφή της και πάλι η μπάλα στον Ριγκόν, επέμενε και επιμένει πάλι ο παίκτης της Κολομβίας και στέλνει την μπάλα στο δοκάρι και στα δίκτυα στη συνέχεια για τέταρτη φορά υπέρ της Κολομβίας. Κινιόνες και τώρα Ριγκόν. Καμπρέρα, Κινιόνες, Βαλτεράμα, Μεντόσα, Καρδόνα. Καρδόνα για την Κολομβία, Αστρίγια τώρα. Έρχεται και κλέβει δυνατά την μπάλα εδώ ο Λόπερ με τον Καλιτζούρι. Καλιτζούρι εδώ μπροστά για τον Κλόπας. Κλόπας σε καλή θέση, Κλόπας και ο Χιγίτα και κόβει την μπάλα. Κλόπας και Χιγίτα, κόρνερ υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών. 71 λεπτό ξανά η φάση και η προσπάθεια. Χιγίτα και Κλόπας. Φρανκ Κλόπας. Και το κόρνερ υπέρ των Ηνωμένων Πολιτειών, ενώ έχει ξεχωρίσει ο Ριγκόν μπροστά από τον Χιγίτα. Κλόπας. Κλόπας. Μπροστά από τον Λάλας είναι ο Ριγκόν. Τζούρι. Και η απομάκρυνση από τον Κινιόνες στην αντεπίθεση της Κολομβία. Κινιόνες Βαλτεράμα. Βαλτεράμα εδώ. Βλέπει την μπάλα ο Μουρ και πίσω ο Τζόουνς. Καλιτζούρι. Λάπερ, Ρέινα. Μπροστά για τον Μουρ. Χιγίτα. Ριγκόν. Καμπρέρα, Καρδόνα. Ριγκόν. Άλβαρες. Μεντόσα. Βερμούδες. Καμπρέρα. Καμπρέρα. Άλβαρες. Καρδόνα, Λάλας. Βαλτεράμα. Κινιόνες. Σάνο. Σάνο. Από τις Βερμούδες στον Μεντόσα. Μεντόσα και τώρα Καρδόνα. Άλβαρες. Καρδόνα. Καρδόνα τώρα από την αριστερά και φάουλ. Το μαρκάρισμα του Μουρ και του Στίουαρτ. Στίουαρτ τελικά και φάουλ με κίτρινη κάρτα στον Στίουαρτ. 6 κίτρινες κάρτες σε αυτό το παιχνίδι της Κολομβίας με τις Ηνωμένες Πολιτείες, 4-1 το σκορ. Ενώ χτυπήθηκε γρήγορα, έδωνε ο Στίουαρτ με την κίτρινη κάρτα. Γρήγορα έκοψαν οι Κολομβιανοί, πάντα σε πρώτο πλάνο είναι ο Στίουαρτ και ο Τζόουνς. Τζόουνς για τον Φρανκ Κλόπας. Κλόπας για τον Κέρ, χωρίς αποτέλεσμα. Καμπρέρα και τώρα Κινιόνες. Καμπρέρα. Πάντα επιμένει ο Κλόπας. Αρχίζει δυνατά ο Καλιτζούρι και σε πλάγιο υπέρ της Κολομβίας. Και αυτός είναι ο Λοσάνο. Παίκτης της Παλμέιρας και αυτός είναι ο Βερμούδες. Παίκτης της Αμέρικας του Καλή, 24 χρόνων, ο Όκη Βερμούδες. Κλόπας. Κλόπας πάντα μαζί με τον Κινιόνες μπροστά, έξω με τον Μουρ. Να κόψουν τελικά οι Κολομβιανοί με τον Άλβαρες για τον Μεντόσα και αυτός τον Καρδόνα. Εδώ με το νούμερο 11 η Αστρίγια που έχει βγει το παπούτσι και εκτός αγωνιστικού χώρου προσπαθεί για να το βάλει. Βερμούδες, Μουρ. Λοσάνο και τον Καρδόνα. Άλβαρες. Βαλτεράμα. Κον. Καλιτζούρι. Ράμος. Ράμος τώρα για τις Ηνωμένες Πολιτείες.
Στίουαρτ και αυτός και τον Καλιτζούρη. Ρέινα πάντα με την μπάλα, πιο πίσω ακόμα στον Καλιτζούρη τώρα. Καλιτζούρη. Jones για τον Ρέινα. Ρέινα εδώ στη βαθιά παλιά για τον Ριγκόν. Κινιόνες για τον Βαλτεράμα. Έρχεται πολύ δυνατά από πίσω ο Βερμούδες και περνάει στην επίθεση η Κολομβία. Βερμούδες πάντα με την μπάλα. Βερμούδες εδώ πλωσάρισμα της μπάλας. Εδώ για τον Κινιόνες. Το δυνατό σου και βάλει την περκομές στο μισό out. Μεγάλη ευκαιρία για την Κολομβία να κάνει το σκορ 5. Και εδώ ο Κινιόνες που άνοιξε το σκορ στο 21ο λεπτό θα χάσει μια μοναδική ευκαιρία να κάνει το σκορ 5-1 υπέρ της Κολομβίας. 83ο λεπτό. Κολομβία, Ηνωμένες Πολιτείες 4-1. Το πέμπτο γκολ λοιπόν εδώ ήταν θέμα δευτερολέπτων ή τουλάχιστον πιο εύκολο σουτ και τελικά από τον Κινιόνες το σουτ εσωτερικό μέρος των δικτύων της εστίας του Κέλλερ. Βερμούδες. Προφανώς θα πρέπει η Οστρίγια να μπει πάλι στον αγώνα, αποχωρήσει για να βάλει το παπούτσι του, να τον πράγματι ο Οστρίγια στον αγώνα. Βαλτεράμα για τον Καρτόνα και στον Ρωσάνο. Βρέρα. Στρίγια εδώ, δεξιόν ακόμα για τον Καμπρέρα και αυτός τον Κινιόνες και τον Καμπρέρα. Καμπρέρα, Κέλλερ. Ρέινα. Λόπας. Κατσούρι. Μουρ. Λόπας. Ριγκόν, μονομαχή με τον Λόπας και φάουλ. Ριγκόν και Λόπας. Λοσάνο από τον Βερμούδες τον Άλβαρες. Κοίτα Κον Μουρ Λόπας Καλιτζούρι. Για τον Κέρ πολλές παλιές, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Κινιόνες για την Κολομβία. Κινιόνες πάντα μπροστά τώρα για τον Ριγκόν. Βρέρα, Ρωσάνο, λάθος. Αντιμίστερα γρήγορα για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Εδώ ο Jones, το γύρισμα της μπάλας για τον Κέρ. Βγαίνει ο Βερμούδες στον Καμπρέρα. Τόσα, Άλβαρες και Καρντόνα αφήνει για τον Βαλτεράμα. Στρίγια, δυο παίκτες των ΗΠΑ κινούν τον δρόμο, Καλιτζούρι και εδώ με τον Ρέινα τώρα. Λάλας Λάπερ Κέρ για τον Μουρ, σε καλή θέση ο Μουρ. Μουρ το δυνατό σουτ και μπαλάου. Το σουτ από τον Τζοε Μουρ. Η μπάλα κατελήγει out, εδώ στο πρώτο πλάνο Τζοε Μουρ και το σουτ out.
4 λεπτά ακόμα για να λήξει ο μικρός τελικός στο Μαντονάλντο. Ζωντανή μετάδοση του Φιτνέτ για τους φίλους τηλεθεατές και συγγραφητές του καναλιού. Κολομβία, Ηνωμένες Πολιτείες 4-1. Η Κίτα, όπως πάντα, έχει κάτι να προσφέρει σε κάθε αγώνα για να προσελκύσει το ενδιαφέρον των φιλάθλων, αλλά και κάτι να γράψει για αυτό. Έτσι και σήμερα ήταν ο παίκτης που ήθελε να εκτελέσει ένα φάουλ σε πενέδρα και θέση υπέρ της Κολομβίας. Έφυγε από τη θυσία του, εκτέλεσε το φάουλ στο 50 λεπτό. Η μπάλα μπήκε τον ζώδιο δοκάρι του Κέλλερ, επέστρεψε και για την έσοδο αλήθεια, κάνει το 3-0 για την Κολομβία. Όμως όλοι οι παίκτες και τα χειροκροτήματα ήταν για τον τερματοφύλακα της Κολομβίας, τον Ρενέ Ικίτα. Εδώ Ριγκόν θέλει να γυρίσει στην Ιταλία, θέλει να συνεχίσει με τα χρώματα της Νάπολη, όμως οι Παρτενοβέοι δεν το φαίνεται ότι προς το παρόν θα θέλουν τον Ριγκόν, καθώς έχουν μεγαλύτερα προβλήματα, ιδιαίτερα οικονομικά. Πρέπει να βρουν περίπου 20 δισεκατομμύρια δραχμές για να μην υποβιβαστούν στη δεύτερη εθνική κατηγορία. Αν και τα δούμε βέβαια Κόπα Αμέρικα, είναι αρκετά ενδιαφέρον και σημαντικό το γεγονός ότι όποια ομάδα χρωστάει στις Ηνωμένες Πολιτείες, εάν δεν σε χρεώσει, εάν δεν βρει το αντίστοιχο κεφάλαιο των χρεών, τότε υποβιβάζει άλλη κατηγορία, εάν δεν βρει στην πρώτη, στη δεύτερη, και ούτω καθεξής. Αυτό λοιπόν συμβαίνει προς το παρόν με την Νάπολη. 2 λεπτά πριν από το τέλος του τελικού και ήταν από τον Jones. 4-1 προηγείται η Κολομβία των ΗΠΑ. Λάπεο, Λάλας, λιγότερο από 1 λεπτό, χωρίς καθυστερήσεις βέβαια, για να λήξει ο μικρός τελικός στο Μαλντονάδο και η Κολομβία προηγεί των ΗΠΑ 4-1. Τίποτα δεν μπορεί να αλλάξει βέβαια και η Κολομβία θα πάρει την τρίτη θέση πίσω από τις αυριανές 2 μεγάλες πρωταγωνίστριες του τελικού, την Βραζιλία και τη Ουρουάη. 9 και 5 το βράδυ, η επεισόδια μετάδοση του Φιτνέτ από το στάδιο Σεντενάριο του Μοντεβιδέου. Πριν όμως από την κανονική αυτή μετάδοση, για μία ώρα μπορούν οι φίλαθλοι τηλεθεατές του Φιτνέτ να απολαύσουν τα ωραιότερα γκολ, τις μεγαλύτερες στιγμές του Κόπα Αμέρικα της διοργάνωσης, και μέσα στο στούντιο θα έχουμε την δυνατότητα να σχολιάσουμε την Κόπα Αμέρικα, βλέποντας χαρακτηριστικά στιγμιότυπα και τα ωραιότερα γκολ. Κλόπας όμως, 90 λεπτό, Κλόπας πάντα μπροστά από τον Κέρ. Έρχεται ο Λοσάνο, απομάκρυνε τον κίνδυνο για τον Ριγκόν και τώρα τον Βαλντεράμα. Τελευταία δευτερόλεπτα της αναμέτρησης. Λοσάνο για τον Ριγκόν. Ριγκόν, επιχάσετε λοιπόν φίλοι τηλεθεατές του Φιτνέτ, από τις 8 το βράδυ, αύριο Κυριακή, μια μεγάλη μαγεία, φαντασία, ψυχαγωγία νέα μαθηγών από το 27ο Κόπα Αμέρικα που το Φιτνέτ σας παρουσίασε από τον πρώτο αγώνα, και αύριο θα λήξει η μεγάλη αυτή διοργάνωση, η πρώτη του κυπέλλου των εθνών της Λατινικής Αμερικής, με τον τελικό Ουρουάη Βραζιλίας στη ζωντανή μετάδοση. Ζωντανή μετάδοση, αλλά και μία ώρα νωρίτερα, στις 8 περίπου, μια έξτρα εκπομπή αφιέρωμα στο Κόπα Αμέρικα. Και αυτή τη στιγμή το σφύριγμα από τον Κιλιανόδη του Ιμπερατόρε, η Κολομβία νικάει τις Ηνωμένες Πολιτείες με σκορ 4-1, Κινιόνες στο 31ο λεπτό, Βαλντεράμα 31ο λεπτό, Αστρίγια στο 50ο λεπτό, Μουρ με πέναλτι μείωση και πρόσφυγε στο 31ο σε 3-1, και στο 27ο λεπτό ο Ριγκόν θα κάνει το τελικό 4-1. Η Κολομβία είναι τρίτη στην βαθμολογία, οι Ηνωμένες Πολιτείες τέταρτες. Στην Σάμψον, ο τεχνικός των ΗΠΑ, μπορεί να καμιέται ότι παρέταξε μια πάρα πολύ καλή ομάδα σε αυτό το Κόπα Αμέρικα. Αντίστοιχα όμως και ο Ντάριο Γκόμες που πήρε τη θέση του Ματουράνα στον πάγκο της εθνικής βαθμολογίας του Μουντιάλ των ΗΠΑ.